να τιμήσουμε έναν εκλεκτό γόνο της αραϊκής γης, ο οποίος ετίμησε και την καταγωγή του και την πατρίδα του και το στρατό μας και την πατρίδα μας και όπου ευρέθη, πραγματικά στάθηκε αντάξιος των προσδοκιών. Στάθηκε ο καλός εκείνος στρατηγός, ο γενναίος στρατηγός, ο φιλογενέστατος στρατηγός, ο οποίος υπό την σκέπη του Θεού, αλλά και με τα περικοσμούντα αυτών χαρίσματα, με την οξυδέρκεια, την αποτελεσματικότητα και όλα αυτά τα οποία ασφαλώς και την γενναιότητα που πρέπει και στολίζουν τους ηγείτορας του στρατού μας, όπου κι αν ευρέθη, ανταποκρίθηκε ως άριστα και μάλιστα επεσχάτων ευρεθείς στο επίκεντρο μιας υβριδικής επιθέσεως από μέρος της γείτονος χώρας της Τουρκίας, η οποία χρησιμοποιώντας με έναν τρόπο απαράδεκτο, για να χρησιμοποιήσω την πιο ήπια έκφραση, χρησιμοποιώντας και εργαλειοποιώντας τους πρόσφυγες, θέλησε να δημιουργήσει ζητήματα στην ασφάλεια της πατρίδος μας. Ευτυχώς όμως, ότι επί των επάρξεων σε εκείνη την ευαίσθητη περιοχή της ελληνικής ράκης μας, ήταν ο άδρυπνος φρουρός, ο στρατηγός Άγγελος Σιλαρίδης, ο οποίος με την οξυδέρκεια του και με όλα τα άλλα τα χαρίσματά του διείδε τον κίνδυνο, ο οποίος ήταν ο ορατός και απέτρεψε μαζί με τους καλούς του συνεργάτες, ένα γεγονός το οποίο ούτε θα ήθελα να φανταστώ τι συνέπειες θα μπορούσε να έχει, μακροπρόθεσμες και βραχυπρόθεσμες δια την ασφάλεια της πατρίδος μας. Είναι τιμή λοιπόν για τις Σέρρες και την επαρχία των Σερών και για την ιδιαίτερα πατρίδα του την Ιγρήτα, ότι από εκεί κατάγεται αυτός ο σπουδαίος άνθρωπος, αυτός ο γενναίος ηγείτορας του στρατού μας, αυτός το οποίο το στήθος περικοσμούν όχι μόνο τα ηθικά παράσημα, αλλά ο σεβασμός, η εκτίμηση και η αγάπη όλων των Ελλήνων και αυτά τα οποία προσέφερε στην πατρίδα μας. Και για μας τους Σεραίους και τους Ιγρητινούς είναι μία επιπλέον αιτία να καυχόμεθα. Έχουμε και άλλες αφορμές να καυχόμεθα εδώ στις Σέρρες. Από ανθρώπους, από εργάτες του πνεύματος, της κοινωνίας, του εμπορίου, της πολιτικής, οι οποίοι εδόξασαν αυτόν τον τόπο και τον κατέστησαν γνωστόν σε ολόκληρη την Ελλάδα και την Οικουμένη. Σε αυτούς προστίθεται σήμερα ο ενδοξότατος στρατηγός Άγγελος Σιλαρίδης, ο οποίος μαζί με όλα τα άλλα και ίσως το πρώτο το οποίο έβαζε στη ζωή του ήταν η πίστη στον Άγιον Θεό. Γι' αυτό σήμερα η Εκκλησία μας, που γιορτάζει η Εκκλησία των Σερών, θεώρησε ότι είναι η κατάλληλη ημέρα και η κατάλληλη στιγμή, όχι τόσο διότι εκείνος το έχει ανάγκη, είναι σεμνός και ταπεινός κατά την διαβολή και κατά το ήθος, αλλά διότι στις ημέρες μας τις πικρές έχουμε επιτέλους ανάγκη από τέτοια πρότυπα, τα οποία θα μας κρατήσουν ορθίους μέσα στον χαλασμό της απαξίωσης, η οποία δυστυχώς καταδυναστεύει και την πατρίδα μας. Η πατρίδα μας έχει ανάγκη από τέτοια πρότυπα, τα οποία ζουν και υπάρχουν για να υπηρετούν την πατρίδα από όποια θέση κι αν η πατρίδα τους τοποθετήσει. Και ένα τέτοιο υγιές, αξιοπρεπές, γενναίο, φωτεινό, άγιο πρότυπο είναι και ο σήμερα πάμι δικαίως τιμόμενος, αγαπητός μας στρατηγός Άγγελος Σιλαρίδης, το βλάσμα της Ιγρήτας, εκείνος ο οποίος εδόξασε την πατρίδα και των ελληνικών στρατών. Αγαπητές στρατηγέ, ξέρω ότι προσκουρώ στην καθημερινή σας διάθεση, αλλά όπως σας εξήγησα και προφορικώς, δεν είναι μόνο η τιμή την οποία ούτως ή άλλως δεν αξίζεται, αλλά είναι κυρίως το γεγονός ότι σήμερα ιδίως και τα νέα παιδιά έχουν ανάγκη από πρότυπα σε μια εποχή όπου εδαφίζονται και απαξιώνονται τα πάντα, επιτέλους να προβληθούν και πρότυπα τα οποία αγωνίστηκαν, γιατί τίποτα δεν τους χαρίστηκε. Αγωνίστηκαν με την πίστη στο Θεό, με την εργασία, με τα ξενύχια
Χαίρεται η Εκκλησία μας, χαίρεται η Μητρόπολη μας, χαίρεται ο τόπος μας, χαίρεται ολόκληρη η πατρίδα μας, η οποία στο πρόσωπό σας βλέπει το άξιο τέχνο της. Να ζήσετε, να δοξάσετε τον Θεό και εις τα περαιτέρω και πάντοτε να αποτελείτε ένα φωτεινό ορόσημο και για την πορεία αυτού του τόπου, αλλά και για ολόκληρη την πατρίδα μας και μάλιστα για τα νέα παιδιά, για να μάθουν και να διδαχθούν εμπειρικώς ότι μόνο με τον κόπο, μόνο με την εργασία, μόνο με την προσπάθεια τη δυνατή μπορεί κανείς να ανέβει ψηλά, και αυτό το ύψωμα δεν θα είναι ύψωμα επάρσεως, αλλά θα είναι ύψωμα διαγωνίας και προσφοράς προς την πατρίδα. Έλεγαν οι αρχαίοι, και με αυτό θα τελειώσω ο πατέρες μας, ότι και από τον πατέρα και από την μητέρα μας υπάρχει κάτι ασυγκρίτως τιμιότερο, και αυτό είναι η πατρίδα μας. Και ποια πατρίδα μας? Η ωραία και ευγενεστάτη Ελλάδα μας. Αμήν. Η των σερών και νηδρή της Εκκλησία του Χριστού εν ευλογίες απολέμει την υψηλήν την ηθική διάκριση αυτής. Ήτι το παράσημο του Αγίου Ενδόξου Νεομάρτυρος νικήτα του ενσέρες απειλήσαντος, το ενδοξωτάτο στρατηγό Αγγέλου Ιλαρίδη, αναστήματι φιλογενεστάτου της ενδόξου σεραϊκής γης, υπερόσων ούτως φιλοθέος και νεοφρόνος και ελληνοπρεπώς προσέφερεν την πατρίδη και το φιλοχρήστο ελληνικό στρατό. Εν τη Ιερά Μητροπόλη, τη 8η Νοεμβρίου 2025, με τευκόν εγκαρδίων, ο Μητροπολίτης, ο Σερών και Νηδρίτης Θεολόγος. Άξιος! Τέχνων του Αθανασίου και της Άννης, εισήλθε το 1981 στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων και απεφύτησε το 1985 ως ανθιπολοχαγός πεζικού. Υπηρέτησε ως δημιουργήτης διοικητής λόγου και τάγματος σε μονάδες της Ανώτατης Στρατιωτικής Διοικήσεως Εσωτερικού και Νήσων του 3ου και του 4ου Σώματος Στρατού. Επιτελεί στη 16η Μηχανοκίνητη Υπεραρχία Πεζικού ως τμήματάρχης σχεδίων του 3ου Επιτελικού Γραφείου και στο Γενικό Επιτελείο Στρατού ως τμήματάρχης του Τμήματος Ψυχολογικών Επιχειρήσεων. Διοικητής του 503 Τάγματος Πεζικού, Τέρικας Εκπαιδεύσεως και Τάγματος Μαθητών της Στρατιωτικής Σχολής Αξιωματικών Σωμάτων. Το 2010 με την προαγωγή του σε συνταγματάρχη τοποθετήθηκε στο ΝΑΤΟ ως στην υπηρεσία Rapid Deployable Corps 3 ως Διευθυντής Πληροφοριών. Το 2014 προήλθε στο βαθμό του ταξιάρχου και τοποθετήθηκε ως υποδιοικητής στην 20η τετρακισμένη ημεραρχία, ενώ το 2015 του ανατέθηκαν τα καθήκοντα επιδιετίας του διοικητού της 50ης Μηχανοκίνητης Ταξιαρχίας Αψός. Το 2017 διετέλεσε επιτελάρχης του 4ου Σώματος Στρατού Θράκη. Το 2018 έχοντας προαχθεί σε υποστράτηγο, τοποθετήθηκε επιτελάρχης της πρώτης στρατιάς Αχιλλέας, European Union Operation Headquarters και παράλληλα του Ευρωπαϊκού Στρατηγείου ως επιτελάρχης Ελληνικού Στρατηγείου Επιχειρήσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στις 12 Μαρτίου 2019 του ανατέθηκε η διοίκηση της 16ης Μηχανοκίνητης Ημεραρχίας Πεζικού Διδημοτήχου, ενώ στις 19 Ιανουαρίου του 2020 με απόφαση του Κυβερνητικού Συμβουλίου Εξωτερικών και Αμήνης ανέλαβε παράλληλα και τα καθήκοντα του διοικητού 4ου Σώματος Στρατού, όπου έγραψε με χρυσά γράμματα το ηρωικό έπος του έργου, αντιμετωπίζοντας με επιτυχία την από 28 Φεβρουαρίου έως 27 Μαρτίου 2020 η υβριδική τουρκική επιχείρηση διαχείρισης του μεταναστευτικού, κατά την οποία η Τουρκία προσπάθησε να προωθήσει μαζικά εκατοντάδες χιλιάδες λαθρομετανάστες στα εθνικά, άρα και ευρωπαϊκά σύνορα, στην περιοχή του Εύρου,
στα πλαίσια ενός οργανωμένου σχεδίου κατά της Ελλάδος και γενικότερα κατά της Δύσης. Την 9η Μαρτίου 2020, ως διοικητής του 4ου Σώματος Στρατού Θράκη, προήλθε αντιστράτηγο. Διαχειρίστηκε με απόλυτη επιτυχία τα κατασκευασμένα πολλαπλά μεθοριακά τουρκικά επεισόδια, συνέχεια της τουρκικής υβριδικής κρίσης Μαρτίου-Φεβρουαρίου του 2020 στη ζώνη ευθύνης του. Διατήρησε παράλληλα την επιχειρησιακή ετοιμότητα του 4ου Σώματος Στρατού στον μέγιστο βαθμό, έναντι της συνεχιζόμενης τουρκικής προκλητικότητας στο Αιγαίο εν μέσω της πανδημίας. Από τις Δευτέρας Μαρτίου του 2021 έως τις 8 Μαρτίου του 2022 διετέλεσε γενικός επιθεωρητής στρατού, διοικητής δόγματος και εκπαίδευσης, συμβάλλοντας με την εμπειρία του στην αύξηση της επιχειρησιακής ετοιμότητας και προετοιμασίας των ελληνικών μονάδων και επιτελείων σε ολόκληρη την ελληνική επικράτεια καθώς και της ελληνικής δυνάμεως Κύπρου. Έχει παρακολουθήσει όλα τα σχολεία του όπλου καθώς και σχολεία εξειδίκευσης σε Ελλάδα και εξωτερικό. Έχει αποφοιτήσει από την Ανώτατη Σχολή Πολέμου, τη Διακλαδική Σχολή Εθνικής Αμήνης και τη Σχολή Εθνικής Άμυνας. Έχει επίσης περατώσει ειδικά στρατιωτικά σχολεία εσωτερικού και εξωτερικού. Διαθέτει μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών στο αντικείμενο Στρατηγική και Διπλωματία από το Kingston University of London. Του έχει απονημηθεί το σύνολο των προβλεπόμενων παρασύμων μεταλλίων, διαμνημονεύσεων, καθώς και πλήθος ευθύμων μειών. Είναι παντρεμένος με την κυρία Ευθυμία Πούλα, εκπαιδευτικό, με την οποία έχουν αποκτήσει 4 τέκνα, την Άννα, τον Αθανάσιο, την Χρυσούλα και την Ιλιάνα. Παραμένει δραστήριο μέρος της τοπικής κοινωνίας της Νικρίτας, της Εκκλησίας των Σερών και του Λόγου Σερών. Σεβασμιότατη Μητροπολίτα, Σερών και Νικρίτης, κύριε Γρηγόρη. Σεβασμιότατη Άγιοι Αρχιερείς, σεβαστοί πατέρες. Κυρία και κύριοι βουλευτές, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κυρία Δήμαρχη, κύριε Ταξιάρχη Διοικητά της 10ης Μεγαλοποιημένης Ταξιαρχίας, κύριε Διοικητά της Αστυνομικής Διεύθυνσης Σερών, κύριε Διοικητά Διοικητά της Περιοριστικής Υπηρεσίας Σερών, λοιποί εκπρόσωποι αρχών και φορέων της πόλεως και του νομού Σερών, αγαπητοί συμπατριώτες, κυρίες και κύριοι. Με αίσθημα βαθιάς συγκίνησης και ειλικρινούς ευγνωμοσύνης στέκομαι ενώπιον σας μέσα σε αυτόν τον ιερό ναό των Πανεγίστων Ταξιαρχών, τους προστάτες της πόλης μας, για την ύψιστη τιμή απονομής του μεταλλείου του Αγίου Νικήτα της Ιεράς Μητροπόλεως Σερών και Νικρίτης από τα χέρια του Σεωρινοτάτου Περμενάτη μας, κυρίου Θεολόγου. Η τιμή αυτή για μένα έχει ιδιαίτερη σημασία, γιατί προέρχεται από τον τόπο που γεννήθηκα και ανώθηκα, από την Ιγρήτα και τις Σέρρες, εκεί που διδάχθηκαν τις πρώτες αξίες της πίστης, της οικογένειας και της πατρίδας. Αξίες που με εμφύσισαν η οικογένειά μου, η δάσκαλοι μου και πρωτίστως η Εκκλησία μας. Το γεγονός ότι αυτή η τιμητική απονομή λαμβάνει χώρα ανήμερα της ονομαστικής μου γιορτής εδώ, στον πολυμούχο ναό της πόλης μας, τους Πανεγίστους Ταξιάρχες, υπό την ευωδία του Σεωρινοτάτου Περμενάτη μας, αποτελεί για μένα μέγιστη τιμή. Ο τόπος αυτός των Σερών, όπου η πατρίδα με αξίωσε να υπηρετήσω 2 φορές κατά τη στρατιωτική μου διαδρομή και η γενέτειά μου η Ιγρήτα στάθηκαν πάντοτε για μένα σημεία αναφοράς. Από το άκουσα έμπνευση και δύναμη, από την αγάπη στους ανθρώπους του και την γη που με γέννησε. Από νεαρός αξιωματικός, έως το τέλος της στρατιωτικής μου ως γενικός επιθεωρητής στρατού, διοικητής δόγματος και εκπαίδευσης, προσπάθησα να μείνω πιστός στις αξίες αυτές. Η στολή του τίμησα 41 και πλέον χρόνια. Δεν αποτελούσε ένδειμα εξουσίας, αλλά ήταν σύμβολο καθήκοντος, πίστης και ευθύνης. Μέσα στο σύντομο, πολύπλοκο και ασαφές γεωπολιτικό περιβάλλον, η πατρίδα μας βρέθηκε αντιμέτωπη πολλές φορές με προκλήσεις. Μία από τις πιο κρίσιμες στιγμές αυτής της στρατιωτικής μου πορείας ήταν η υβριδική επιχείρηση στον Εύρο τον Φεβρουάριο και τον Μάρτιο του 2020, όπου υπηρετούσα ως διοικητής της 16ης Μεγαλοποιημένης
όπου οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, σε συνεργασία με την ελληνική αστυνομία, την πυροσβεστική και άλλους φορείς, στάθηκαν όρθιες, υπερασπιζόμενες τα ελληνικά αλλά και τα ευρωπαϊκά σύνορα με πίστη στο Θεό και προσήλωση στους κανόνες του διεθνούς και ανθρωπιστικού δικαίου. Εκεί στα σύνορα είδα την ψυχή του Έλληνα στρατιώτη, το φρόνημα, την πειθαρχία, την ανιωδητηλή αγάπη για την πατρίδα. Όταν λαός, στρατός και η πίστη ενώνουν, τότε τίποτα δεν μπορεί να γίνει σε αυτόν τον τόπο. Σεβασμιότητα. Με τη σημερινή απομονή δεν τιμάται μόνο το πρόσωπό μου. Τιμάται όλους εκείνους που στέλνουν άκρη την φρουρή της πατρίδος. Τιμάται το πνεύμα της προσφοράς και της αφοσίωσης που χαρακτηρίζει τον Έλληνα. Ιδιαίτερη συγκίνηση νιώθω, γιατί στη νέα αιστεία πολιτισμού της Ιεράς Μητροπόλεως σε όλη την ειρήνη του Κρυμιωτή και με τη δική σας καθοδήγηση φιλοξενούνται οι σχολές και τα μετάλλια μου, ως μικρή προσφορά μνήμης και σεβασμού στον τόπο και στις επόμενες γενιές. Πιστεύω πως εκεί ανήκει, γιατί είναι ένα κομμάτι της πατρίδας και στη γενέτειρά μου πιστεύω. Έχουμε τα νέα παιδιά που θα τα αντικρίζουν, να εμπνέουν, να αγαπήσουν την Ελλάδα, να πιστεύουν στις αξίες της τιμής, της πειθαρχίας και της προσφοράς. Επιτρέψτε μου, σεβασμιότητα, να σας ευχαριστήσω για το ανεξάρτητο έργο της Μητροπόλεως μας και για τη σπουδαία πρωτοβουλία σας να δημιουργηθεί η νέα αιστεία πολιτισμού που εγκαινιάσατε την περασμένη εβδομάδα και την παραδώσατε στους συμπολίτες μας και που τόσο ανάγκη την έχει ο τόπος μας. Γιατί πραγματικά ένας τέτοιος χώρος του πολιτισμού και παράλληλα σημείο τοπικής, ιστορικής μνήμης και αναφοράς έχει και σήμερα αποτελεί για την πόλη μας ένα εκδείκτης αξίας κόσμου. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο συμμετέχονται, η αυτονομία αυτή έχει για μένα ιδιαίτερη αξία, γιατί προέρχεται από την Εκκλησία μας, η οποία με στήριξε πνευματικά σε κάθε στάδιο της ζωής μου. Η Εκκλησία είναι η μάνα που μας διδάσκει υπομονή, πατριοφροσύνη και ελπίδα, αξίες και που στις ένοπλες δυνάμεις αποτελούν τον ακρογωνιαίο ήλιο της πειθαρχίας και της προσήλωσης στο καθήκον. Θα ήθελα να σας εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου σεβασμιότητα για τη συγκεκριτική αυτή διάκριση, συλλογιζόμενος στους συνεργάτες μου, τους συναδέλφους μου στις ένοπλες δυνάμεις που με στήριξαν, αλλά και την οικογένειά μου που με συμπαραστέκεται με υπομονή και αγάπη. Σεβασμιότητα. Σήμερα που συμπληκτεί και η μέρα της ονομαστικής μου εορτής, αισθάνομαι ότι αυτή η τιμή δεν είναι μία αναγνώριση μιας διαδρομής. Είναι η ευλογία Θεού. Με συμπέρασμα ότι κάθε προσπάθεια όταν γίνεται με πίστη, με ήθος και με αφοσίωση βρίσκει τελικά τη μυθική της ανταμοιβή. Εύχομαι από καρδιάς ο Άγιος Τιμήτας και η πανέμεις τα Άγια Ταξιάρχας διαρχιστράτες των Ουρανίων δυνάμεων να στέφουν όλους μας, να προστατεύουν την πόλη μας, την πόλη των Σερών, την Ιγρήτα, την Μητρόπολη μας και ολόκληρη την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου για τη μεγάλη αυτή τιμή. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά στην πόλη μας. Επιτρέψτε μου, εξ ονόματος και Παναγίων Αγιαέρων των Αμβόλων, των ενδόξεων στρατιωτικών μας, όλων των σωμάτων και των σωμάτων ασφαλείας βεβαίως και κυρίως του λαού μας πρώτον να σας ευχηθώ για την ονομαστική σας εορτή, την οποία τιμάτε με την ίδια τη ζωή σας. Γιατί για αυτόν τον λόγο η Εκκλησία μας μας έβαλε αυτά τα ονόματα να έχουμε τα πρότυπα εκείνα προς τα οποία θα εκτιμούμεθα να ομοιάσουμε σε αυτά τα πρότυπα. Και εσείς πράγματι με τη ζωή σας, με το έργο την προσφορά σας, επιθυμήσατε και αγωνιστήκατε και αγωνίζεστε να μοιάσετε στους μεγάλους αρχιστρατήγους Μιχαήλ και Γαβρίλη. Να ζήσετε λοιπόν έτσι πολλά ευλογημένα. Να είστε και να παραμένετε πάντοτε μάχημος επί των επάρξεων, διότι η πατρίδα μας έχει ανάγκη από τέτοιες προσωπικότητες σαν την δική σας. Επίσης, δράτω με τις ευκαιρίες για ακόμα μία φορά να σας ευχαριστήσω για την ουσιαστική συμβολή σας στον εξοραϊσμό αυτού του νέου πνευματικού κέντρου, το οποίο δημιουργήθηκε στην Ιγρήτα με πολύ κόπο και χάρη στην τόσο ευγενή και αρχοντική βοήθεια του Αντιπεριστεριάρχου μας, του κ. Σπυρόπουλου, δημιουργήθηκε στην Ιγρήτα, στο κέντρο
στην καρδιά της Ιμυρίδας αυτό το πνευματικό κέντρο εστία πνεύματος ονομάστηκε και είναι και έτσι θα λειτουργήσει. Το ομορφότερο ίσως κομμάτι σε αυτή την εστία την πνευματική είναι οι βιτρίνες οι οποίες φιλοξενούν τα δικά σας παράσημα, στολές και όλα αυτά τα οποία παραπέμπουν στην γενναιότητα και στον ηρωισμό του εντόξου γενικού στρατού μας. Σας ευχαριστώ και γι' αυτό, διότι όχι μόνο προσφέρατε τα δικά σας με όλη σας την καρδιά, αλλά ανοίξατε και πόρτες αυτές που έπρεπε να ανοίξουν, έτσι ώστε το κτίριο, το κέντρο αυτό να στολιστεί με πολύ ωραία στρατιωτικά ενθυμήματα, τα οποία μας παραπέμπουν και το έχουμε πολύ ανάγκη αυτό στα κλαίη των πατέρων μας, οι οποίοι με την πίστη στον Χριστό και την αγάπη στην πατρίδα, όπως είπα και νωρίτερα, κατόρθωσαν το ακατόρθωτο. Είτε το 21, είτε το 40, είτε μέχρι χθες, και πιστεύω ότι πάντοτε αυτή η πατρίδα θα μας εκπλήσει όταν θα παραμένει ενωμένη με τα θαύματα, τα οποία θα αποστούν τον σεβασμό και την τιμή ολόκληρης της παγκόσμιας κοινότητας. Χρόνια πολλά λοιπόν και προηγημένα. Ευχαριστούμε για αυτό το οποίο είστε, για αυτό το οποίο μας διδάσκετε, ακόμα και με τη σιωπή σας, μια σιωπή έκτακτη και ένα ήθος τόσο αναγκαίο στις ημέρες μας. Να ζήσετε, και ο Θεός πάνω να σας σκεπάζει και να σας ευλογεί. Αμήν. Χρόνια πολλά σέρες. Χρόνια πολλά σε ερέες που σήμερα γιορτάζουμε τους προστάτες μας. Χρόνια πολλά στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα. Χρόνια πολλά τέλος στην ένδοξη και ηρωική αεροπορία μας, η οποία διατελεί κάτω από την σκέπη και την προστασία των Αγίων Αρχαγγέλων. Τα παιδιά της Ελλάδος μας, που φιλούν με πολλούς κινδύνους στα σύνορά μας, για να είμαστε εμείς ήσυχοι, για να είναι η πατρίδα μας αξιοπρεπής, σεβαστή εις τους φίλους και φοβερή εις τους εχθρούς, ακολουθούσαν και κατακολουθούσαν στους δρόμους που έχει τάξει για αυτήν και ο Θεός και η ιστορία. Χρόνια πολλά λοιπόν στην Ελλάδα μας και στην αεροπορία μας. Αμήν. Και τώρα, μια και σήμερα τιμούμε στρατηγούς, στρατάρχας, στρατών πετουράνιων, αλλά και επίγειων, να ψάχνουμε όλοι μαζί μέσα από την καρδιά μας τον εθνικό μας ύμνο για να εκκινήσουμε τις Ιεράς Λιτανίες για να εγγυαστεί και η πόλη των Σερών. Αμήν. Σε μορείς από την κόψη τους παγιούς